Γεια σας και καλώς ήρθατε και σε αυτό το μάθημα. Αυτή τη βδομάδα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Γιάννη. Λοιπόν, ο Γιάννης μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά των λέξεων συναντώ και γνωρίζω. Πάμε λοιπόν να δούμε τα δύο αυτά ρήματα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με το ρήμα συναντώ. Ας δώσουμε κάποια παραδείγματα χρήσης του ρήματος αυτού για να καταλάβετε. Για παράδειγμα λέμε, ο Ανδρέας συνάντησε τον Κώστα και πήγαν για καφέ. Ή χθες συνάντησα τη Μαρία στο δρόμο, μου είπε τα νέα της και είπαμε να βγούμε το Σάββατο. Όπως βλέπετε, με αυτό το ρήμα εννοούμε ότι βρίσκουμε κάποιον στον δρόμο, τον οποίον ξέρουμε από πριν και του μιλούμε. Το ρήμα αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί επίσης και στην παθητική φωνή. Μπορούμε να πούμε συναντήθηκα με τον φίλο μου τον Κώστα ή συναντήθηκα με τη Μαρία στο δρόμο. Η παθητική φωνή έχει την ίδια έννοια, αλλά προσέξτε να βάζετε το με μετά το ρήμα, αλλιώς είναι λάθος. Από την άλλη, το ρήμα γνωρίζω έχει διαφορετική σημασία. Ας δώσουμε κάποια παραδείγματα. Χθες γνώρισα τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ή χθες γνώρισα την οικογένεια της κοπέλας μου. Ποια η διαφορά με το προηγούμενο ρήμα? Εδώ, στο ρήμα αυτό, συναντώ κάποιον για πρώτη φορά. Όταν γνωρίζω κάποιον, σημαίνει ότι δεν τον ήξερα πριν και τώρα τον ξέρω. Σε αντίθεση με το προηγούμενο ρήμα, που απλά συναντάς κάποιον ξανά για να κάνετε κάτι. Είναι δύο πολύ χρήσιμα ρήματα και πιστεύω ότι θα τα χρησιμοποιήσετε πολύ. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω ο Γιάννης και όλοι εσείς να καταλάβατε τη διαφορά των δύο αυτών ρημάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε το άλλο Σάββατο. Γεια χαρά!